Βίντεο 7. Γιατί συγκρίνουμε τον εαυτό μας με τους άλλους? Στη σκέψη ζωής με την ουρανία. Αγαπημένοι μου, καλησπέρα. Είμαι η Ουρανία και σας καλωσορίζω στη σκέψη ζωής. Αλήθεια. Πόσες φορές έχετε συγκρίνει τον εαυτό σας με κάποιον άλλον? Με κάποιον που φαίνεται πιο πετυχημένος, πιο όμορφος, πιο ευτυχισμένος, ίσως περισσότερο από όσο θα θέλατε. Η αλήθεια είναι ότι ο εγκέφαλός μας κάνει συγκρίσεις σχεδόν αυτόματα. Προσπαθεί να καταλάβει πού βρισκόμαστε σε σχέση με τους άλλους. Αυτό στην πορεία της εξέλιξης βοήθησε τους ανθρώπους να μαθαίνουν, να συνεργάζονται και να προσαρμόζονται. Όμως σήμερα και ειδικά μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα συγκρίνουμε την καθημερινότητά μας με τις πιο όμορφες στιγμές των άλλων. Και αυτή είναι μία σύγκριση που δεν μπορεί να είναι δίκαιη. Κάθε άνθρωπος έχει τη δική του διαδρομή. Άλλος ανθίζει νωρίς, άλλος αργότερα. Κανένα λουλούδι δεν ανθίζει την ίδια εποχή με όλα τα υπόλοιπα. Και όμως κάθε λουλούδι έχει τη δική του ομορφιά. Όπως έλεγε ο Θεόδωρος Ρούσβελτ, η σύγκριση είναι ο κλέφτης της χαράς. Κάθε άνθρωπος έχει το δικό του δρόμο, το δικό του χρόνο, τις δικές του δυσκολίες που συνήθως δεν φαίνονται. Αν θέλουμε να συγκρίνουμε τον εαυτό μας με κάποιον, ας είναι με αυτόν που ήμασταν χτες. Γιατί η πραγματική πρόοδος δεν είναι να γίνουμε καλύτεροι από τους άλλους. Είναι να γίνουμε λίγο καλύτεροι από το χτεσινό μας εαυτό. Είμαι η Ουρανία και αυτές ήταν οι σκέψεις ζωής για σήμερα. Εσείς έχετε πιάσει τον εαυτό σας ποτέ να συγκρίνετε με άλλους? Πώς σας έκανε να νιώσετε? Γράψτε μου στα σχόλια. Ίσως η εμπειρία σας βοηθήσει και κάποιον άλλον.